Ποιος το είδε αυτό? Γρανιτοπλακάκι για διάκοσμο. Θέλω να διακοσμήσω εκείνο το σημείο στον τοίχο που έχει το βαθούλωμα. Μπράβο. Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα έναν χώρο, ο οποίος είναι νεκρός κάπως, στην είσοδο στο χώρο του σπιτιού. Οπότε θα μπει αυτό το γρανιτοπλακάκι, στο pattern αυτό το οποίο είναι χαρακτηριστικό της Σοφίας, και θα διακοσμήσει το χώρο αυτόν πίσω, στο βαθούλωμα, στο φιλικό του χώρο, έτσι, ώστε να μπει εδώ μπροστά ένα σκαμνάκι, να μπεις να κάτσεις, να βγάλεις τα παπούτσια και να εισέλθεις στο σπίτι. Τώρα σε λεπτομέρεια να πούμε ότι αυτό εδώ πέρα είναι ένα τύπωμα πάνω σε γρανίτη και κάνει λίγο ανάγλυφο σαν ρεαλιστικό. Πάρα πολύ ωραίο και κάνει για επιτύχιο και ας πούμε διάκοσμο. Δεν κάνει για πάτωμα. Εξαιρετική επιλογή, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Ανοίγω λοιπόν το sketchbook και ξεκινάω να σχεδιάζω το hall της Σοφίας, όπου θα βάλουμε το γρανιτοπλακάκι μέσα στο θηλυκό αυτό μέρος, ώστε να εισέλθει στο σπίτι σωστά. Κίτρινο, μπλε, μοβ και έτοιμο.